Ολοκληρώθηκαν με τεράστια επιτυχία οι πανθρακικοί αγώνες στίβου στη μνήμη του Βαγγέλη Φουντουκίδη, στη διοργάνωση που αναβίωσε για δεύτερη συνεχή χρονιά ο Δήμος Αλεξανδρούπολης στο στάδιο Φώτης Κοσμάς. Έλαβαν μέρος 350 αθλητές και αθλήτριες από τη Βόρεια Ελλάδα. Κατά τη διάρκεια των αγώνων σημειώθηκαν ρεκόρ και όρια για το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα, όπως αυτό της αθλήτριας του Εθνικού Ιωάννα Σαραμπατζή, η οποία με επίδοση 49-52 στη δισκοβολία έπιασε το όριο για το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα κάτω των 23 στην Ιερουσαλήμ. Πολύ χαρά. Η αλήθεια είναι πως μετά από τόση ώρα ακόμα λίγο να το χωνέψω. Αλλά ναι, εντάξει, ήθελα πολύ αυτή τη βολή. Την κυνηγούσα εδώ και 2-3 αγώνες. Οπότε και ιδιαίτερα χάρηκα που ήταν εδώ. Γιατί ήταν και η δική μου εδώ. Εδώ χάρηκαμε όλοι μαζί. Το να είσαι εδώ βοήθησε και περισσότερο στο κομμάτι των, του ότι δεν μετακινήθηκε, ήσουν στην πόλη σου και έκανε αυτό το ρεκόρ. Σίγουρα. Οι άλλοι αγώνες έχουμε κάποιες ώρες δρόμο, οπότε σίγουρα επηρεάζουν ως ένα βαθμό. Αλλά είναι και ότι είναι χώρος που προπονούμε, ήταν οικοί άτομα γύρω μου, ίσως βοήθησε και αυτό, πιο ξεκουραστή ήμουν. Ήταν στόχος σου, είχες προπονηθεί γι' αυτό? Ναι, από την αρχή της σεζόν. Κάναμε καλή προετοιμασία φέτος, αλλάξαμε 2 πράγματα, 3. Και όντως δούλεψε πολύ καλά για μένα και για όλους. Και 2 λόγια για τον προπονητή σου, θα θέλαμε, ο οποίος ξέρω ότι παίζει σημαντικό ρόλο στην προσπάθεια αυτή. Ναι, με στηρίζει πολύ. Όλους, μας έχει κάνει μια οικογένεια στην ομάδα. Και χάρηκα πάρα πολύ που το πέτυχα μαζί του και το κυνηγήσαμε πολύ μαζί. Τον έχω πολύ στην καρδιά μου. Η προσπάθεια ξεκίνησε αυτή από τον Ιανουάριο. Έχουμε κάνει μέχρι τώρα πάρα πολλούς αγώνες. Κυνηγούσαμε το ρεκόρ φέτος. Η Ιωάννα αυτή τη στιγμή έχει κάνει ένα ρεκόρ. Το ατομικό της ρεκόρ το πέρασε κατά 3 μέτρα, έπιασε το όριο για τους πανευρωπαϊκούς K23 κάνοντας 49-52. Κάναμε πολλούς αγώνες μέχρι στιγμής, οργώσαμε σχεδόν όλη την Ελλάδα. Να σας πω ότι πήγαμε από στο χειμερινό κύπελο ρήψεων που ήταν στο Ηράκλειο, πήγαμε Θεσσαλονίκη, πήγαμε Σέρες, κυνηγούσαμε την επίδοση. Εγώ έβλεπα τις προπονήσεις ότι θα ρίξει, γιατί ρίχνε κοντά στα 50 μέτρα, οπότε ήταν αναμενόμενο να βγει. Η δουλειά που έχουμε ρίξει είναι υπερβολική. Θα σας πω ότι ξεκουράστηκαν τα παιδιά μόνο την Μεγάλη Παρασκευή και την Κυριακή, τη δεύτερη μέρα του Πάσχα, και αυτό για να εκτελέσουν τα θρησκευτικά τους καθήκοντα. Ήταν αναμενόμενο 3 και 3,5 ώρες δουλειά. Είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος για ένα παιδί που είναι πραγματικά εργάτες και πραγματικά τις αξίζουν και τα καλύτερα. Ελπίζω ότι θα πάει πιο καλά και πιστεύω ότι είναι διαφήμιση και για την πόλη μας, αλλά κυρίως και για την νεολαία. Τέτοια παιδιά να δίνουν το παρόν με την εργατικότητά τους και με τη συμπεριφορά τους και με το ήθος τους μέσα στην πόλη. Εξαιρετικά χαρούμενος σήμερα, γιατί όπως διαπιστώσατε και εσείς έχουμε πάρα πολύ κόσμο, πολλούς αθλητές από όλη τη Βόρεια Ελλάδα με φανταστικές επιδόσεις. Το πρόγραμμα κύλησε πάρα πολύ ομαλά και συνεχίζεται τα αγωνίσματα. Όλοι όσοι έχουν έρθει και συμμετάσχουν στους αγώνες δηλώνουν ενθουσιασμένοι με την υποδομή την οποία έχουμε, γιατί όπως γνωρίζετε ως Δήμος Αλεξανδρούπολης έχουμε επενδύσει στον εξοπλισμό του γηπέδου, και αυτή τη στιγμή που μιλάμε ίσως είμαστε από τα λίγα γήπεδα σε όλη την Ελλάδα που έχουν ολοκένουργιο εξοπλισμό σε όλα τα αθλήματα, επικοντό, ύψος, όλα τα καινούργια τα εμπόδια που έχουμε, όλος ο εξοπλισμός. Και αυτό είχε ως αποτέλεσμα, όπως ξέρετε, να θέλουν να έρθουν αθλητές για προετοιμασία εδώ υψηλού επίπεδου, όπως είναι η επικοντίστριά μας από τις Σέρες. Ένα γκρουπ το οποίο θα έρθει να φιλοξενηθεί μία εβδομάδα στην Αλεξανδρούπολη προκειμένου να κάνουν την προετοιμασία τους. Αν μη τι άλλο, αυτό που θέλουμε να πετύχουμε με αυτούς τους αγώνες είναι από τη μία την αναβίωση και την τιμή στη μνήμη του μεγάλου Βαγγέλη Φουντουκίδη, και από την άλλη ο αθλητικός τουρισμός, ο οποίος φέτος, όπως ξέρετε, χτυπά πάρα πολύ δυνατά στην Αλεξανδρούπολη και θα συνεχίσει αφού έρχονται πάρα πολύ μεγάλα γεγονότα. Σήμερα είναι μία τέτοια ημέρα. Όπως είπες και εσύ, είναι και πάλι μία πολύ επιτυχημένη αθλητική διοργάνωση που γίνεται στην περιοχή μας. Από τη μεριά του ΣΕΓΑΣ εμείς είμαστε πολύ ικανοποιημένοι που έχουμε αυτή την πλειάδα των αθλητών σε αυτές τις μικρές ηλικίες που προσπαθούν για το καλύτερο δυνατό και για την επιτυχία τους και για το σύλλογό τους. Αυτοί οι αγώνες είναι
θα μπορούσα να πω ένα πολύ καλό πέρασμα για τις επόμενες διοργανώσεις που θα ακολουθήσουν, καθώς έρχονται τα πανελλήνια πρωταθλήματα των κατηγοριών τους. Και σύν το ότι είναι ένας πολύ μεγάλος αγώνας, είναι συνάμα και μια πολύ καλή προπονητική μονάδα, ούτως ώστε να δουν σε τι κατάσταση βρίσκονται οι αθλητές για να έχουν το καλύτερο αποτέλεσμα που θα προσπαθήσουν στην πορεία. Στην Αλεξανδρούπολη, μετά από αυτήν την διοργάνωση, τι να περιμένουμε, με βάση το ότι έχει ενισχυθεί κιόλας το στάδιο με νέα στρώματα, νέο εξοπλισμό? Ναι, κοιτάξτε, στα πλαίσια αυτά η Δημοτική Αρχή, ο Δήμαρχος μαζί με τον Αντιδήμαρχο Αθλητισμού έχουν κάνει πολύ καλές προσπάθειες. Δεν σας κρύβω ότι κρυφός πόθος είναι ότι όταν θα γίνει αυτό το στάδιο ανάπλαση και θα ολοκληρωθεί όπως έχει δοθεί έτσι ένα πλάνο, αργότερα να γίνουν πολύ μεγαλύτεροι αγώνες εδώ πέρα, βαλκανικών επιπέδων, εθνικών ομάδων, και ούτως ώστε αυτή η πόλη να πάρει ακόμα ένα κλικ απάνω. Η σημερινή ημέρα είναι πάρα πολύ όμορφη. Είχα φοβερό άγχος για τη διεξαγωγή, γιατί πέρσι δυστυχώς είχαμε φοβερές καθυστερήσεις, ενώ φέτος κυλάνε όλα ρολόι. Ο κόσμος είναι ευχαριστημένος, το πρόγραμμα κυλάει σωστά και έχουμε πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή. Και βέβαια αυτοί οι αγώνες είναι αγώνες ορίων για τα πανελλήνια πρωταθλήματα K16 και K18. Οπότε εμείς ως ΕΑΣ διαλέξαμε και την πόλη της Αλεξανδρούπολης φυσικά για να γίνουν, μετά από πρόταση και του κυρίου Βουρδόλη, να γίνουν ξανά οι αγώνες εδώ πέρα. Εύχομαι κάθε χρόνο να γίνονται εδώ, γιατί ξέρετε, ως έδρα δεν μπορεί να είναι μόνο η Αλεξανδρούπολη, και αν μείνουμε με αυτό το στάδιο, δυστυχώς, παρόλο το κλινοεξοπλισμό που έχουν κάνει φοβερές προσπάθειες ο Δήμος και ενισχύθηκε, θα υπάρχουν άλλα στάδια καλύτερα. Εύχομαι να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε και σε αυτό το κομμάτι. Το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου στη Δημοτική Αρχή, για να μπορέσουμε να βλέπουμε κόσμο στο γήπεδό μας και να βλέπουμε τέτοιους αγώνες τέτοιου επίπεδου. Στην κάμερα της εκπομπής μίλησε και ο ομοσπονδιακός προπονητής και προπονητής στο Γυμναστικό Σύλλογο ΣΕΡΕΣ 1993, Σάβας Κεφαλίδης. Ερχόμουν σαν αθλητής και τώρα σαν προπονητής. Αθλητής στην ανώδρά μας ήμουν εγώ, στο Άλμα Πικοντό. Έφερα την ομάδα μου, τα μικρά παιδιά, δεν έφερα τους μεγάλους αθλητές, έφερα τα μικρά παιδιά. Και δεχτήκαμε με χαρά την πρόσκληση για τους αγώνες και όλα πήγαν καλά. Ποιο είναι το επίπεδο των αγώνων, πώς βλέπετε γενικότερα τους αγώνες και τους αθλητές και τις αθλήτριες? Από ό,τι γνωρίζω, σαν ομοσπονδιακός προπονητής, η περιοχή αυτή, και όχι και η Αλεξανδρούπολη, αλλά και η Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, έχει από τους καλύτερους συλλόγους. Έχει πολύ καλά παιδιά, πολύ καλές μονάδες, πολλά αγωνίσματα. Όπως είναι στο πικοντό, στο ακόντιο, στη σφαίρα, στο δίσκο, στο μήκο, στο τριπλούν. Έχει αθλητές οι οποίοι είναι αυτοί που αγωνίζονται τώρα εδώ, είναι μικρές κατηγορίες. Όλοι αυτοί όμως σε μερικά χρόνια θα ακούγονται και σε παγκόσμια συμβέλειες αγώνες, γιατί είναι πάρα πολύ καλά παιδιά και πάρα πολύ καλοί οι προπονητές τους. Ο κύριος Κεφαλίδης έκανε ιδιαίτερη μνήα στον καινούριο εξοπλισμό με τον οποίο έχει εφοδιάσει ο Δήμος στο στάδιο. Από ό,τι έχω δει, έχει εξοπλιστεί με στρώματα, έχει εξοπλιστεί με εμπόδια, με βατήρες, εξοπλίστηκε με στρώμα το άλμα του Πικοντό, που εδώ και από το 87 που ήρθα πρώτη φορά εγώ, 85 που ήρθα πρώτη φορά εγώ εδώ, είχε ένα στρώμα το οποίο είναι ακόμα εκεί, βλέπω. Καλά είναι και υπάρχει, αλλά τώρα βλέπω πήραν καινούριο με στυλοβάτσι και τα πάντα, που πολλοί θα το ζηλεύανε. Να ξέρετε ότι πολλές πόλεις στην Ελλάδα δεν έχουν τις εγκαταστάσεις που έχει εδώ. Έχει στρώματα καινούρια. Εμείς πήραμε στις Σέρες, μετά από 20 χρόνια πήραμε ξανά καινούριο. Έχει Ελευθερούπολη, δεν έχει Καβάλα. Η Θεσσαλονίκη ψάχνει να βρει στρώματα, η Αθήνα ψάχνει να βρει στρώματα. Και είναι πάρα πολύ καλό άνθρωποι να επενδύουν στον τόπο τους και να επενδύουν στον αθλητισμό, στον ιστορικό τουρισμό, γιατί έχουν έρθει και από Σέρες, από Θεσσαλονίκη, από Καβάλα, έχουν έρθει και γονείς που γνωρίζουν την περιοχή, γνωρίζουν την πόλη. Και είναι καλό. Ο Σάβας Κεφαλίδης είναι φυσικά ο προπονητής της 18χρονης πλέον Ηλιάνας Τριανταφύλου, η οποία πέρυσι αναδείχθηκε πρωταθλήτρια Ευρώπης στο Ισραήλ και εν συνεχεία κορυφαία αθλήτρια στην Ελλάδα στην κατηγορία της σε ψηφοφορία του ΣΕΓΑΣ. Η Ηλιάνα είναι αθλήτρια μου, εγώ την έχω βρει από μικρό παιδί. Την βρήκα στο σχολείο τυχαία σε ένα χωριό της Κερκίνης που είναι 75 χιλιόμετρα από την πόλη του Σερών. Με πίστεψε, την έφεραν οι γονείς της και αναγκαστήκαν να μετακομίσουν στις Σέρες. Έκανε μια πολύ μεγάλη επίδοση 4-30 το χειμώνα που την έδωσε υποτροφία στην Αμερική. Το καλοκαίρι όμως, φέτος κέρδισε το 2022, κέρδισε το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Under-18. Πήγε στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα στην Κολομβία, στην Under-20, μεγαλύτερη κατηγορία. Μπήκε τελικό, βγήκε 12η. Από ατυχία δεν ήταν στα μετάλλια, και το λέω και το πιστεύω αυτό το πράγμα. Και φέτος ο στόχος μας είναι για το καλοκαίρι στην Ιερουσαλήμ, αν θέλει ο Θεός, να μπούμε τελικό και από εκεί γίνονται όλα.